Έπαιρναν τα αγόρια του που σας είπα γύρω στα 16 περίπου τα αγόρια, έβαλαν τα γραμμή έξω και σημαδεύαν τα να τα πυροβολήσουν φαλακροί, τέρατα, αγροί, με φωνές, με πολύ ορλαχτά, ήθελαν να πιάσουν κοπέλες. Μια μάνα γονατίζει κάτω και βάζει τα νύχια της στο πρόσωπο της δεξιά και αριστερά και τρέχαν αίματα. Και λένε τους πάρτε με μένα, να μην πιάνε τις κόρες της. Το τραύμα μου έγινε η δύναμη μου. Είμαι η Άννα Γιανκουλή Μουζούρα. Είμαι μισή από το Καϊμακλίν και μισή από το πιο όμορφο χωριό της Κύπρου, τη Χάρτσα, της επαρχίας Κερίνιας. Το 1974 ήμουν 6 χρονών. Ήμουν ένα χαρούμενο παιδί, με περιέργεια, έντονη παρατηρητικότητα, πολλές φακίδες και τζίντζερ μαλλιά. Στις 14 Αυγούστου το 1974 μας βρίσκει την οικογένειά μου, τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και τα δύο μου τα αδέρφια, όχι την αδερφή μου γιατί αυτή ήταν διακοπές, στο βουνό με τη θεία μου, η οποία αδερφή μου κοιμήθηκε πριν 6 χρόνια από καρκίνο. Μας βρίσκει σε μια περιοχή που λεγόταν οι Μάντρες, λεγόταν έτσι, ήταν οι Μάντρες των Καϊμακλιωτών. Είναι μια περιοχή έξω από τη Μια Μιλιά, συγκεκριμένα κοντά στον Άη Δημήτρη. Εκεί, σε εκείνη την περιοχή, είχε μαζευτεί αρκετός κόσμος. Μόλις καταλάβαμε ότι έγινε πυροβολισμοί, φασαρία, πήγαμε σε ένα μικρό σπιτάκι που είχαμε. Ήμασταν μόνο στην αρχή οι γονείς μου, εγώ τα αδερφιά μου, μια θεία, η θεία η Όλγα μαζί με τον άντρα της και ένα ζευγάρι που το Παλέκυθρο. Μέσα σε εκείνο το μικρό το σπιτάκι είχε και ένα σωρό από κρυθάρι. Ο πατέρας μου σε μια στιγμή, επειδή κρατούσε παλιά οι άνθρωποι, οι γεωργοί, η χτενοτρόφια, κρατούσε σε ένα μαχαιρούι που λεγόταν τσακούι στην Κυπριακή. Φοβόμενος μήπως του κάνουν κακό, που το κρατούσε, έριξε το μέσα σε τούτην τη σωρό που το κρυθάρι. Όμως για κακήν του τύχη, την ίδια στιγμή άνοιξε η πόρτα και τον είδε ένας Τούρκος. Αυτός φυσικά δεν κατάλαβε τι ήταν και σημάδεψε τον με το όπλο στο κεφάλι και του είπε «Δώσ' μου τώρα τι έβαλες μες στη σωρό δαμέ». Καταλάβετε όμως ότι δεν μιλάνε του κυπριακά, με κινήσεις που γίνονταν, με φασαρία, με φωνές, με εντάσεις. Λοιπόν, και τι κάνει η μάνα μου, σηκώνεται και πάει μπροστά του και λέει του σταματά τον δηλαδή και προσπαθεί με κινήσεις να του δείξει ότι δεν ήταν κάτι κακό και ότι ήταν κάτι που κόφηκες, έκαμε δηλαδή τις κινήσεις ότι κόφηκες ψωμί, φαΐ. Πάλευε με φωνές. Είπεν της δώστε μου το και ξεκινήσαν όλοι να ψάχνουν μες στο κρυθάρι να έβρουν το μαχαιρούι. Τα σέρκα της μάνας μου ήταν κάτι που τις λίγες κουβέντες που έλεγε η μανούλα ότι έτρεχαν αίματα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, στην προσπάθεια μέσα σε έναν κρυθάρι να σκάφκεις, λογικό έτρεχα, που η ένταση της έτρεχαν από τα σέρκα της αίματα. Λοιπόν, δίνουμε το μαχαιρούι και έτσι φεύγει ο Τούρκος. Βγάλουν μας μετά όλους εμάς έξω και μαζευκόμαστε όλοι στην πλατεία τέλος πάντων, και αμένει θυμούμε τι ήταν, πολλής κόσμος. Και ξεκινήσα
και ζητούσαν οτιδήποτε θεωρούσαν αυτοί πολύτιμο. Πιάνναν του τα ρολόγια του, το σταυρό του, τα οτιδήποτε πολύτιμο είχα. Τα χρήματα τους. Και το άλλο που ήταν πολλά έντονο εκείνη τη στιγμή ήταν ότι έπεσε ένας όλμος κάπου που έπεσε ο όλμος και δίπλα, επειδή ήταν φάρμες, σκοτωθήκαν πολλά ζώα, τα οποία αρκετά ήταν του πατέρα μου. Ο πατέρας μου δεν μπορούσε μέχρι που κοιμήθηκε να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση σαν άνθρωπος. Λοιπόν, πιάσαν τα πολύτιμα που ήθελαν πράγματα, οι Τούρκοι, να σας πω, ξέχασα να σας τους περιγράψω. Οι Τούρκοι τούτοι, γιατί στην αρχή αλλάξαν, ήταν οι λεγόμενοι, αν τους ξανακούσετε, είναι οι γιουρούκιες. Γιουρούκιες σημαίνει ήταν φαλακροί, τέρατα, αγροί, πάρα πολλά αγροί. Σε αντίθεση με τους άλλους στρατιώτες τους Τουρκοκύπρους που είχαν την μορφή, που να σας πω παρακάτω δηλαδή. Λοιπόν, άρα σκεφτείτε και τούτους τους ανθρώπους. Λοιπόν, μετά ξεκινήσαν να διαχωρίζουν τα γυναικόπαιδα από τους άντρες. Χώρισαν τους. Μαζί προσπαθούσαν να πάρουν και τα αγόρια, γύρω στα 16, ας πούμε, όσοι φαινούνταν μεγαλόσωμοι. Άρα έπιασαν τους και εκείνους. Χωρίσαν. Εγώ δεν ήξερα που πήγαινε ο παπάς μου. Καταλαβαίνεις, νιώθεις εκεί ότι εντάξει, κάτι συμβαίνει δαμέ. Βάλαν μας μετά, παίρνουν μας σε μια μεγάλη αποθήκη που ήταν μια τεράστια σιδερένια πόρτα και για να την ανοίξουν πυροβολήσαν. Άρα δέχτηκαν πυροβολισμούς και βάλαν μας μες στην αποθήκη. Θυμούμαι, ήταν πάρα πολλοί κόσμος. Μπορούμε όμως να μάθουμε περίπου πώς ήταν. Ήταν πολύ. Λοιπόν, όταν μας έβαλαν εκεί, έφυγαν τούτοι και ο κόσμος όπου έβρισκε έπεφτε. Εξαπλώνε. Άλλοι χαμέ, άλλοι είπα στις σακούλες. Τι βράδυ ήταν τούτο, δεν μπορώ να σκεφτώ αν κοιμήθηκε κάποιος άνθρωπος. Την επόμενη μέρα μπήκα συμπάλε τούτοι οι άγριοι, οι φαλακροί, τα τέρατα και μπαίνοντας μέσα με φωνές, με πολύ ουρλαχτά, ήθελαν να πιάσουν κοπέλες. Απροετοιμαστεί γενικά, πιάσασαν αρκετές, δεν ξέρω πόσες πιάσαν, αλλά είδαμε ότι τις έπιασε, τραβούσαν τες, γιατί δεν ήθελα. Αλλά μια σκηνή που, όπως ξαναείπα, αν ήμουν ζωγράφος, θα μπορούσα επακριβώς να πω τούτη τη σκηνή μου να ακούσετε και να το κάνει τέλεια, να το ζωγραφίσει, ή αν ήμουν εγώ ζωγράφος. Λοιπόν, μια μάνα γονατίζει κάτω, κάνετε εικόνα, για μένα ήταν η εικόνα της Παναγίας. Και παρακαλά τους λοιπόν, και παρακαλά τους οι καημένοι να μην πιάνε τις κόρες της. Φαίνεται ήταν 3, δεν θυμούμαι πόσες ήταν, οι δικές της, ας πούμε, γόνατα. Και βάζει τα νύχια της στο πρόσωπο της δεξιά και αριστερά και τρέχαν αίματα. Και λένε τους, πάρτε με μένα, να μην πιάνε τις κόρες της. Και πήραν τις κοπέλες. Και μετά, όταν τις έφεραν μετά από λίγη ώρα, πετάξαν τις όπως τα τσουβάλια από τις πατάτες. Παίρνοντας τις κόρες του της γυναίκας και τις άλλες τις κοπέλες, εγώ δεν ξέρα που τις έπαιρναν, αλλά βλέποντας ότι η γυναίκα να αντιδρά τόσο πολλά να μην τις πάρουν τις κόρες της, άρα καταλάβαινα ότι σίγουρα ήταν να τους έκαναν κάτι κακό. Άρα, αντιλαμβανόμενοι ότι για να αντιδρά μια μάνα να μην πάρουν τα παιδιά της τούτα τα τέρατα, άρα εγώ εκλαμβάνα σαν μωρό ότι σίγουρα ήταν να τις σκότωναν ή σίγουρα για να κάνει έτσι θα τις έβλεπαν τις κόρες της. Ήταν σαν τον αποχαιρετισμό.
Όπως και μετά που τις έφερνα, αφού ήταν πολύ άσχημα. Ήταν λερωμένες, κλαίαν, ήταν άσχημες οι μορφές τους. Λοιπόν, τελειώνει τούτο. Αφού είδαν τούτο το περιστατικό, δηλαδή είδαν την κίνηση, γιατί δεν ξανά οι άνθρωποι τι σημαίνει πόλεμος και τι σημαίνει κακομεταχείριση. Μόλις είδαν τι έκαναν στις πρώτες κοπέλες, κάποιες άλλες κοπέλες, τι έκαμασαι, πιάσαν τα μαντήλια που τις γιαγιάδες και φορήσαν τα, νερό και χώμα και βάλαν στα πρόσωπα τους. Και ο λόγος ήταν για να φαίνονται μεγαλύτερες. Συγκεκριμένα μία κοπέλα σκέφτηκε να μπει μέσα σε μια σακούλα και να κάτσουμε εμείς τα παιδιά πάνω στη σακούλα, κάτι πολύ σωστή κίνηση, και αυτή η κοπέλα δεν δέχτηκε καθόλου κακομεταχείριση. Ήταν πολύ έξυπνη η κίνησή της. Λοιπόν, όταν η μάνα ούρλιαζε, γιατί είναι σημαντικό το κομμάτι, οι Τούρκοι ενευρίασαν. Γίνεται μεγάλη φασαρία και πιάσαν τα όπλα τους και πυροβολούσαν πάνω από τα κεφάλια μας στον απέναντι τοίχο. Πυροβολούσαν πάνω από τα κεφάλια μας στον απέναντι τοίχο. Λοιπόν, το άλλο περιστατικό που θυμούμε μέσα σε εκείνη την αποθήκη είναι ότι αφού περνούσαν οι μέρες, εμείς επεινάσαμε. Έτσι εγκρινιάζαμε της μάμας μου. Αλλά δεν είχε γίνει κάτι να μας δώσει να φάμε, γιατί ήταν κάποιους άλλους ανθρώπους η αποθήκη και θέλαν γίνει τα πράγματα που είχα να ταΐσουν να φάσει. Σύμφωνα με το ότι δεν ήξεραν το άγνωστο το πότε, άρα δεν της έδιουσαν της μαμάς μου κάτι να φάει. Θυμούμε, έδωσαν τις λίγες πατάτες τηγανιτές και έφερε μας, εννοείται φάμε εμείς εκείνοι. Και ως τώρα, όποτε έχω με σερβίρει κάποιος στο τραπέζι πατάτες τηγανιτές, εγώ δεν τρώω τες αμέσως. Στέκουμε, βλέπω τες, λες και περιμένω κάτι, ευλογώ τες και μετά να τες φάω. Πρέπει να σας πω όμως, που συγχωράτε με που δεν το είπα πιο πριν, αν δεν κατάφερναν να πάρουν κοπέλες οι στρατιώτες, τι έκαναν για να εξασκήσουν η ψυχολογική βία. Έπαιρναν τα αγόρια του που σας είπα γύρω στα 16 περίπου τα αγόρια, έβαλαν τα γραμμή έξω και σημαδεύαν τα να τα πυροβολήσουν, είτε να πυροβολήσουν τα αγόρια, είτε να πάρουν κοπέλες. Το πράγμα εγώ δεν το θυμούμαι, αλλά στην προσπάθεια μου, όταν ζητούσα από τον Ερυθρό Σταυρό να μου δώσει έναν πιστοποιητικό, μια βεβαίωση ότι ήμουν εχμάλωτη, γιατί ήθελα το για μένα, όχι για κανένα συμφέρον άλλο, και είπαμε ότι δεν υπήρχαν στα αρχεία τα ονόματά μας, που ήταν ψέματα τούτο, γιατί ο Ερυθρός Σταυρός καταγράψε μας, όπως να σας πω παρακάτω. Έκανα μια έρευνα και προσπάθησα να βρω ανθρώπους και έχω μια μεγάλη λίστα με τα ονόματά τους και την ταυτότητα τους. Πάρα πολλοί που γίνουν τώρα κοιμήθηκαν. Τι έκανα μετά. Πήγα και ξεκίνησα με το κασετοφωνάκι μου να πάρω και κάποιες συνεντεύξεις. Ένα από τα παιδιά που πήγα με τον αδερφό μου ήταν ένας που τους 16χρονους, ο οποίος μου είπε τούτον το περιστατικό, εγώ δεν το θυμούμαι. Και πραγματικά ο άνθρωπος δεν μπορούσε να τελειώσει την κουβέντα του, έκλαιγε και ήμουν με τον Γιάνγκο τον αδερφό και λέει μου, Άννα, σταμάτα, δεν μπορεί ο άνθρωπος να μιλήσει. Και να έρθουμε άλλη φορά για να μου πει κάποια πράγματα, άρα έχω το και τούτο. Συν είχα πάρει και από έναν άλλο γνωστό του αδερφού μου πάλι, ο οποίος Τσίνος πήραν το στα Αδάνα τούτον τον άνθρωπο και έχω την ηχογραφημένη, εύχομαι κάπου να την έχω. Λοιπόν, και πηγαίνουμε στο κομμάτι της πείνας. Αφού ένιξε η μαμά μου τι να μας δώσει, όταν ήταν οι άλλοι που σας είπα, ήταν οι Γιουρούκιες, οι Άσχυπιο και οι άλλοι που μιλούσαν και λίγο κυπριακά. Και πήγαινε η προμονητής και λέει τους, μπορώ να πάω να φέρω πίσω από το σπίτι, από τη φάρμα, κάτι φαγώσιμο.
Έλαλουν της, αν με φοάσαι πήγαινε. Λέει μας και εμάς, μείνετε δαμέ εσείς μάνα μου με την θεία την Όλγα και να πάω, σκεφτείτε τώρα μια γυναίκα, να φύγει μόνη της μέσα σε εμπόλεμη περιοχή για να πάει να φέρει φαΐ. Εγώ δεν υπήρχε περίπτωση. Γι' αυτό σας είπα εξ αρχής ότι ήμουν και ανυπάκοη, σύντοτη, ήμουν και περίεργη. Και λέω εγώ, ναι, σιγά που να αφήσω τη μάμα μου να πάει τώρα μόνη της και πού ξέρω εγώ αν με την σκοτώσω. Λες και εγώ δεν μπορούσα, ας πούμε, έναν 6χρονο παιδί να σώσω τη μάνα μου. Αλλά δεν την αφήνα. Ρε κάτσε, όχι, ρε μείνε. Λαλή σου γυναίκα, είναι μόνο να κάνω, κάτσα την πάρω και τούτη μαζί μου. Και πιένοντας πίσω, περάσαμε από ένα γεφυράκι που είχε κάτω από ποταμό και είδαμε 2 στρατιώτες Έλληνες σκοτωμένους, τον έναν πάνω στον άλλο, να τρέχουν αίματα. Ήταν σκοτωμένοι. Η καημένη μάμα μου να με τραβά και εγώ να τραβώ από την άλλη. Να τα δω, να τα δω όλα. Ήταν για τη δική μου, για έναν 6χρονο παιδί, τούτα ήταν πάρα πολλά περίεργα. Και τούτη ήταν η άλλη σκηνή που θα την ξεχάσω ποτέ μου. Πιάσαμε τρέχοντας και μετά ξαναμπήκαμε μέσα στην αποθήκη και τούτον ήταν και έναν δεύτερο τραυματικό για μένα. Εγώ και η μητέρα μου μετά δεν μπορούμε να μείνουμε σε κλειστό χώρο. Έγινα κλειστοφοβική και όταν προσπάθησα να τον νικήσω, η ανάλυση της περίπτωσης μου τέλος πάντων ήταν διότι εγώ βγήκα από τούτον τον χώρο και έπρεπε να ξαναμπώ. Τα αδέρφια μου δεν είναι κλειστοφοβικά. Έναν άλλο περιστατικό, πάλι που μου το θύμισε ο Γιάνγκος, ήρθαν με φορτηγά να φορτώσουν τα ζώα, να τα πιάσουν τα ζώα. Και η μάμα μου πάλι έφτιανε μπροστά, 3η φορά. Η ηρωίδα δική μου μάνα, η Δέσποινα που μετά έγινε η Μαρία Μοναχή. Και λέει τους, γιατί τα παίρνετε, είναι δικά σας, τούτα. Γιατί τα παίρνετε μαζί σας. Και λέει του, στρατό σπινά κυρία, θέλει να φάει. Φασαρία πάλι. Τι πιο εύκολο να μ' εσύ φωνάζεις έναν πυροβόλησες, σε τελειώσες. Ποια είσαι εσύ. Άρα ερχόμαστε σε συνεχόμενα θαύματα στη ζωή μου. Εγώ βλέπω το θαύμα, το επαναλαμβανόμενο θαύμα του Θεού. Γιατί εσύ και εγώ. Εγώ θα μπορούσα κάλλιστα να μην ζούσα. Και εγώ και όλοι. Ενώ μιλώ και για τόσους άλλους ανθρώπους που έχασαν τις ζωές τους. Λοιπόν, και μετά, τούτοι δεν ήθελαν να μας αφήσουν να φύγουμε. Όμως ήρθε ένας λοχαγός και ξεκίνησε και θύμωνε τους. Και είπεν τους, θα τους αφήσετε ελεύθερους. Και για να μας, θύμωσεν τους δικούς του και είπεν να μας αφήσουν ελεύθερους. Και για να βεβαιωθεί ότι θα μας άφηνε, έμεινε τζαμέ τούτος ο άνθρωπος, ο Τούρκος. Όμως έπιασε βροχή, 15 Αύγουστος βροχή. Και πρέπει, λέει, να περιμένετε να σταματήσει η βροχή και να σας αφήσουμε να φύγετε. Χωρίς να σταματήσει η βροχή. Λέει και κόφτε μας εμάς τώρα, αν έβρεσε σιγά. Θα βλέπεις μετά, και δείξε μας που ποια πλευρά, γιατί εν παιδιάδα, χωράφια, πού να πάεις. Και μετά μόλις σταμάτησε, ξεκίνησαν οι ούλοι αγέλοι, ταλαιπωρημένοι ανθρώποι, ούλοι να περπατούμε στο μετά. Ευλογία το ότι έβρεξε, γιατί έσκασε η ζέστη του Αυγούστου. Αλλά από την άλλη ήταν ζέστη, διψούσαμε και περπάτασε και ξέρεις που επιένες. Εγώ έξερες που επιένες. Δεν ξέρω, οι μεγάλοι επιέναν μπροστά, δημιουργήτουν έτσι. Σε μια στιγμή ήταν 2 στρατόπεδα και δεν ξέραμε πού να πάμε, αριστερά ή δεξιά να ζητήσουμε νερό. Κάτσαν οι μεγάλοι, σκέφτοντα και τελικά πήγαμε δεξιά. Αριστερά ήταν οι Τούρκοι, ήταν να πάμε να πέσουμε μπάλε μέσα στους Τούρκους.
Και πάμε δεξιά και ήταν ένας στρατιώτης, ο οποίος ο καημένος έπιαμε νερό, αφού ψούσαμε, τρέξαμε εμείς τα παιδιά πάνω του και είχε το όπλο πάνω στο παπούτσι του. Εκπυρσοκρότησε το όπλο και πιάσαν τον άνθρωπο και πήραν τον στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο ήταν η βάρδια της αδερφής της μητέρας μου, η νοσοκόμα, η Εντρούλα, δούλευκε η γυναίκα. Αλλά λέει του ανθρώπου, μα πού ψάχναν μας, πού λέει του χτύπησες. Και λέει, αφήσαν κάποιους ανθρώπους, πρόσφυγες, αφήσαν τους ποτζί στη μια μίλια και ήρθαν κάτι μητσί πάνω μου και έτσι και έτσι. Λέει, μόλις ακούει η θεία μου, καταλαβαίνει ότι είναι η αδερφή της. Με τα ανήψια της, τα αδερφοδούχνια της. Και τηλεφωνά στον Ερυθρό Σταυρό και έρχονται φορτηγά. Και βάλουν μας πάνω τα φορτηγά και πήραν μας στο σχολείο της Δασούπολης. Παρένθεση. Ο πατέρας μου δεν ήξεραμε πού να πάμε. Μεταγενέστερα έμαθα ότι αυτούς τους άντρες, κάποιους επήραν τους στα Άδανα και κάποιους επήραν τους σε μια αποθήκη που λεγόταν αποθήκη του Παυλίδη. Ο πατέρας μου ήταν από τους τυχερούς που πήγε στην αποθήκη του Παυλίδη. Και να πούμε εδώ ότι σαν οι άνθρωποι, ο καθένας έχει την προσωπικότητά του. Ο πατέρας μου δεν μπορούσε να τα πει. Τα κουβάλισε μέχρι τέλος και εγώ, όπως καταλάβετε, άρεσκε μου να κάνω ερωτήσεις. Και το μόνο που κατάφερα με μεγάλη πίεση να μου πει είναι ότι είχαν τους διμένα τα μάτια τους και τα χέρια τους πας σε μια καρέκλα και κρατούσαν σήμα σέρκα και κάμναν τα εξίζαντα μεταξύ και βάλαν τα στον λαιμό τους ότι να τους σκοτώσουν. Και περνούσαν το μαρτύριο. Δεν μου είπε τίποτε άλλο. Τούτα ξέρω. Στο σχολείο της Δασούπολης πέφταμε χαμέ μέσα στις τάξεις. Χτύπαν το κουδούνι, αλλά το κουδούνι δεν χτύπα για να πάμε διάλειμμα. Το κουδούνι χτύπα για να πάμε να φάμε. Και θυμούμαι ένα φαΐ συγκεκριμένα πουλά, τις φαγές οι οποίες ήταν μετρημένες μες στο πιάτο. Και αμέ πρέπει να μείναμε 9-10 μέρες. Και μια καλή ημέρα έρθαν οι άντρες. Κάποιοι, όχι όλοι, ήρθαν κάποιοι και μέσα σε εκείνους ήταν και ο πατέρας μου. Εκεί ήταν πραγματικά μια σκηνή, πολύ όμορφη σκηνή, πολύ λυτρωτική, πολύ σωτήρια. Νιώθεις το πόσο πλούσιος είσαι, γιατί στη ουσία εμένα εξαλανώθηκε η οικογένειά μου. Ησυχάζεις. Και τι έγινε μετά. Είπεν στις ειδήσεις, λέει η φίλη της μάμας μου η Σταυρούλα, άκουεν ότι αφήσαν εκείνους τους πρόσφυγες, ξέρω εγώ ήταν εχμάλωτοι και άκουσαν την κυρία και πήραν τηλέφωνο στο σχολείο. Και κάλεσε την ευκήκε τη μητέρα μου και έπιασε τη στο τηλέφωνο και είπεν της έλα στον Πολύστυπο. Και εμείς πήγαμε μετά στον Πολύστυπο, όλοι, η αδερφή μου ήταν, είπαμε διακοπές. Και δεν είχαμε που να μείνουμε και δώσαν μας ένα σπίτι το οποίο ούτε ρεύμα είχε ούτε νερό. Αλλά είχαμε ένα, και θυμούμε ότι πιένες στο καφενείο ή στον μπακάλικο και περίμενες και σειρά για να σου δώσουν ένα ψωμί, μια κουβέρτα, την πατανία, κάνει έναν πόλιπιφ. Θυμούμαι τη μαμά μου να κάνει πόλιπι και φτέδες με πόλιπιφ. Μου αρέσκουν καθόλου. Και είχαμε τη σκηνή που άλλη που θυμούμαι. Ελυπήθηκα που πετάξα σε το χαρτάκι που έγραφες. Εγγράφα σου. Πήρες ένα ψωμί, πήρες τούτα ή είχαν τα ρούχα ξεχωριστά. Και πήγαινες, είναι τα μωρονίδες, πήγαινε δαμέ, εσύ πήγαινε εδώ και για να ντυθείς. Και κλείω με το να σας πω ότι εγώ αφού πήγα Δευτέρα εντάξει, πολύ καλή μαθήτρια, δεν θυμούμουν τίποτε. Ούτε πρόσθεση, ούτε αφαίρεση, ούτε το α, ούτε το β. Έκλεισαν όλα. Όμως είχα πολύ καλή δασκάλα, και ήταν και μόνο διδάσκαλο. Μια δασκάλα έκαμε τους ούλους στον Πολύστυπο. Έτσι κατάφερα και επανήρθα. Η λύτρωσή μου, πέρα από τις προσπάθειες που έγιναν του, γιατί είχα πάρα πολύ αγάπη από την οικογένειά μου, είμαι πολλά τυχερή, συν τις προσευχές, να δούμε προσευχές που έκαναν η μάνα μου και ο παπάς μου, αλλά η μάνα μου παραπάνω.
Ξεκίνησα, είχα σιρήνες στα αυτιά μου. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Και το βράδυ, ως τώρα δεν μπορώ τέλεια σκοτεινά να κοιμούμαι. Θέλω λίγο φως. Αλλά είχα τούτο το πράγμα, ξύπνουν με φιάλτες και δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Ώσπου και ξεκίνησα τον αθλητισμό στα 12, αλλά ποτέ δεν τα έβαλα κάτω εννοώ γενικά. Ξεκίνησα τον αθλητισμό, μόλις ξεκίνησα τον αθλητισμό, σταματήσαν όλα. Γιατί δεν ξανά είχα ούτε φιάλτες, ούτε τίποτε. Όλα πήραν τον δρόμο τους. Λοιπόν, έναν άλλο περιστατικό που πάλι σημάδεψε τη ζωή μου είναι πριν τις 14 του Αυγούστου στο πραξικόπημα, 15 Ιουλίου εκείνες τις μέρες, όταν είμαστε στο σπίτι μας στο Καϊμακλή, που μια καλή ημέρα ανοίξε η πόρτα, μπήκαν αρκετοί στρατιώτες μέσα με τα όπλα να μας πυροβολήσουν, να μας σκοτώσουν, γιατί να τους δώσουμε τα όπλα που είχαμε κρυμμένα. Η μάνα μου λέει τους, μα έχουμε εμείς έτσι, δεν έχουμε όπλα δαμέ. Και έφυγα εγώ μπροστά και είπα τους να σας κάνω τριαντάφυλλον, το τριαντάφυλλον εμποτό, να σας κάνω ένα τριαντάφυλλον και μην μας σκοτώσετε. Έγινε παρακάτω, έφυγαν οι στρατιώτες, αφού δεν ήβραν τίποτε, έκαναν τα μπουμ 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 και φύγας. Έκαναν τα χρήστα. Αφού έψαχνα, να μείνουν στο λόγο σου και πού ξέρουν ότι εσύ είσαι σωστός. Το τραύμα μου έγινε η δύναμη μου. Δηλαδή πλέον, πρώτο ευγνωμοσύνη, απέραντη ευγνωμοσύνη, το ότι εγώ σας ξαναείπα. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι τώρα που μιλούμε δεν είναι στη ζωή μετά από τον πόλεμο του 1974. Εγώ είμαι εδώ και μιλώ σας. Μεγάλη ευγνωμοσύνη. Η παρουσία του Χριστού, της Παναγίας τόσο δυνατά δίπλα μας, με επικεφαλή φυσικά την ηρωίδα μάνα μου. Ο θαυμασμός μου είναι απέραντος και κλείω ξανά με το να σας πω τούτα τα τρία πράγματα. Ότι έναν τραύμα μπορεί, είναι δικό σου, είναι το βίωμα σου, αλλά δεν μένεις εκεί. Συνεχίζεις και προχωρείς και τούτο το τραύμα γίνεται η δύναμη σου και παράλληλα πρέπει να σε οδηγήσει στη λύτρωση. Που η λύτρωση μία είναι, δεν υπάρχει άλλη.